Αρκαδία 938. Όλοι μαζί στηρίζουμε έναν θεσμό που τίνει να γίνει θεσμός. Αναφέρουμε βέβαια στο Arcadia Screenings. Είναι κάτι το οποίο το ξεκινήσαμε πριν από 3 χρόνια. Βοηθήσαμε όσο μπορούμε και βοηθάμε όσο μπορούμε, να το πούμε αυτό. Και βέβαια έρχεται και η συνδρομή της περιφέρειας φέτος και ουσιαστικά στηρίζει αυτή την προσπάθεια και για να γίνει θεσμός, αλλά και να έχει και μια συνέχεια στο μέλλον. Γιατί αυτό έχει σημασία. Εγώ βέβαια είμαι χαρούμενος διπλά, διότι φέτος έχουμε και μεγάλη συμμετοχή συμπολιτών μας. Είναι 7 ταινίες, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, από την Τρίπολη, από ανθρώπους εδώ. 7 ταινίες που φτιάξαμε στα εργαστήρια. Ακριβώς. 8η ταινία που ήρθε από ένα μαθητή, ένα ταλέντο. Και 1η ταινία, η ταινία που γίνεται για την πατρίδα μου, αλλά για το, δεν το διάλεξα γι' αυτό, για το έθιμο του Αγίου. Είναι 9 ταινίες στάνη, σε πρώτη προβολή από την Αρκαδία. Έτσι. Αλλά θα έλεγα ότι οι 7 νομίζω είναι και από την Τρίπολη, αν δεν κάνω λάθος. Έχουμε και έναν απτάστρος. Έχουμε και έναν απτάστρος, λοιπόν. Άρα είναι σημαντικό ότι έχουμε αρκάδες. Αρκάδες που συμμετέχουν, που δημιουργούν, και η θεματολογία βέβαια είναι πολύ σημαντικό, αφορά δρόμενα ή καταστάσεις της περιοχής μας. Αυτό έχει σημασία. Δεν αναδεικνύουμε μέσα σε αυτές τις ταινίες και τη δουλειά που έχει γίνει κάτι διαφορετικό, κάτι άσχετο με εμάς. Και αυτό έχει ιδιαίτερη αξία και για αυτούς που δημιουργούν, τους δημιουργούς δηλαδή, αλλά και για τους συμπολίτες που θα παρακολουθήσουν τη δουλειά τους. Γιατί εμείς χαιρόμαστε, γιατί είναι ερασιτέχνες, δεν είναι επαγγελματίες. Έτσι, τους δόθηκε βέβαια η δυνατότητα μέσα από αυτή τη δουλειά και να ενημερωθούν και να μορφωθούν και να παρουσιάσουν γεγονότα τα οποία πραγματικά τους ενδιαφέρει. Αυτοί επέλεξαν θεματολογία, έτσι να το πούμε αυτό, δεν τους υπεδείχθη κάτι. Και γι' αυτό είμαστε χαρούμενοι, διότι εδώ στην πόλη μας, που πριν 4 ή 5 ή 10 χρόνια, αν συζητούσαμε κάτι αντίστοιχο, βέβαια θα έλεγα ότι δεν υπήρχε καμία τέτοια σκέψη. Ανεξάρτητα αν την πρώτη χρονιά, ο κύριος Σπυρόπουλος θυμάται, δειλά-δειλά κάποιοι προσπάθησαν να μπουν στο πνεύμα της λογικής αυτής και να τους γίνει και μια ενημέρωση τι ακριβώς είναι αυτό. Το είδαμε πολύ ενδιαφέρον. Και κάθε χρόνο βέβαια αυξάνεται ο αριθμός των ανθρώπων που ενδιαφέρονται. Είμαστε χαρούμενοι λοιπόν για όλα αυτά. Να πούμε ότι γίνονται 2 προβολές. Γίνεται πρωί και απόγευμα. Το πρωί γίνεται στο Μαλλιαροπούλιο και αναφέρεται ειδικότερα στα σχολεία, στα παιδιά. Και το απόγευμα γίνεται στο Σινεβίλ, όπου εκεί έτσι θα παίξουν όλες οι ταινίες των δημιουργών. Παράλληλα όμως, αυτό όπως είπε και ο κύριος Σπυρόπουλος, γίνεται και στη Δημητσάνα και στη Μεγαλόπολη, αν δεν κάνω λάθος. Παράλληλα. Άρα λοιπόν από 21 μέχρι 25 Φεβρουαρίου, έτσι, σας περιμένουμε και πρωί και απόγευμα. Πρωί βέβαια τα σχολεία μας και τους καθηγητές και τους δασκάλους, για να και τα παιδιά αυτά να εμπλακούν σε αυτή τη λογική, να δουν όλη αυτή τη δουλειά που έχει γίνει, αλλά και το απόγευμα να παρακολουθήσουν και να έχουμε μια πολύ δυνατή συμμετοχή, όπως είχαμε και τα προηγούμενα χρόνια, και ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι από τη συμμετοχή του κόσμου, ειδικά πέρσι από ό,τι θυμάμαι, ήταν το κάτι άλλο. Νομίζω ότι στις δύσκολες στιγμές που περνάμε όλοι μας σε σχέση με τα μνημόνια, με τα προβλήματα, με την οικονομική, κοινωνική και πολιτική κρίση, η ενασχόληση με τέτοια θέματα είναι κάτι το οποίο πραγματικά μπορεί να μας ισορροπήσει και να πάρουμε ακόμα μεγαλύτερη δύναμη πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ο κύριος Στατούλης, η Περιφέρεια Πελοποννήσου και όλοι εμείς αναλάβαμε την πρωτοβουλία φέτος να συνεχίσουμε και να έχουμε στην ουσία στην ευθύνη μας, σε συνεργασία με το Δήμο Τρίπολης, που πρέπει να πούμε ένα μπράβο που ξεκίνησε πριν από 2 χρόνια αυτή την προσπάθεια. Όμως τώρα έχουμε φτάσει στον 3ο χρόνο και όλοι μαζί προσπαθούμε να αναδείξουμε το Διεθνές Κινηματογραφικό Φεστιβάλ που γίνεται για 3η φορά στην Τρίπολη ως ένα μεγάλο διεθνές φεστιβάλ που αφορά τον κινηματογράφο. Οι πρωταγωνιστές αυτού του εγχειρήματος, πέρα από τους διοργανωτές, είναι οι ίδιοι δημιουργοί. Άνθρωποι καθημερινοί, ο καθένας με τα δικά του βιώματα, προβλήματα αλλά και όνειρα, ανέλαβαν να κάνουν, και κοιτάω εδώ τους πολίτες της Τρίπολης, να
κάνουν οι ίδιοι ταινίες έτσι όπως τις έχουν εμπνευστεί, έτσι όπως οι ίδιοι τις έχουν καταλάβει, μέσα από την αρρωγή πολύ εξειδικευμένων και εγνωσμένης νομίζω φήμης και καλλιτεχνικής αξίας δημιουργών, κύριε Σπυρόπουλε, κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν το πρώτο που μπορούμε να πούμε είναι να συμμετέχουμε όλοι μαζί, να βρεθούμε όλοι μαζί, είτε στο Μαλλιαροπούλιο, είτε στο Σινεβίλ, είτε στη Δημητσάνα και στη Μεγαλόπολη, για να δούμε από κοντά αυτές τις ταινίες. Την Κυριακή λίγη αυτό το πολύ μεγάλο φεστιβάλ, το οποίο ξεκίνησε σήμερα το πρωί στο Μαλλιαροπούλιο και από ό,τι πληροφορήθηκα με πάρα πολύ χαρά ήταν γεμάτο κόσμο εκεί και αυτό είναι πολύ θετικό. Δεν είναι όμως μόνο η δημιουργία, είναι και η θεματολογία. 9 ταινίες αφορούν την τοπική μας κοινωνία. Κάποιες από αυτές, νομίζω οι 7, προέρχονται μέσα από τα σεμινάρια τα οποία έγιναν. Η μία αφορά ένα μαθητή σχολείου της Τρίπολης και η άλλη είναι το πολύ γνωστό πλέον σε όλους δρόμενο της Νεστάνης, που εγώ θεωρώ ότι είναι από τα κορυφαία δρόμενα πολιτιστικής, κληρονομιάς και κουλτούρας της περιοχής μας. Η συμμετοχή λοιπόν είναι το παν. Προγράμματα μπορεί να βρει όποιος θέλει και είναι σημαντικό να έχουμε το πρόγραμμα στα χέρια μας για να κάνουμε τις επιλογές μας είτε στο Μαλλιαροπούλιο, είτε στο Σινεβίλ, είτε στην ηλεκτρονική διεύθυνση arcadiascreenings.gr. Πρέπει λοιπόν να απευθυνθούμε εκεί. Το φετινό φεστιβάλ έχουμε τη χαρά να αποτελεί μια συνδιοργάνωση της Περιφέρειας Πελοποννήσου και του Δήμου Τρίπολης. Ο Δήμος Τρίπολης το ξεκίνησε, έκανε το πρώτο μόνος του, το δεύτερο μόνος του. Τώρα υπάρχει και αρρωγός και υπάρχει επίσης συνεργασία με το Δήμο της Μεγαλόπολης και η συνεργασία μας με το Μουσείο στη Δημητσάνα. Εγώ θα είμαι στη διάθεσή σας να σας πω ό,τι θέλετε για το πρόγραμμα. Είναι μεγάλη μας χαρά που είναι εδώ άνθρωποι από την Τρίπολη, από την Αρκαδία, που δημιούργησαν ταινίες στο εργαστήριο «Φτιάξε τη δικιά σου ταινία» και θα προβληθεί στο φεστιβάλ. Αρκαδία 938.